Από την Λαϊκό Σύνδεσμο Χρυσή Αυγή. Θίγονται και παρεξηγούνται ορισμένοι παράγοντες και βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας, επειδή τους είπαμε κάποτε ότι είναι κυβέρνηση της πλάκας. Και πριν από μισή ώρα, μέσα σε αυτή την αίθουσα, ένας υπουργός τους, μπροστά σε ένα στέλεχος της αντιπολίτευσης, έκατσε προσοχή. Και μόλις του είπε το στέλεχος της αντιπολίτευσης «Μη μιλάς, κάτσε κάτω», έκατσε κάτω και το βούλωσε. Λοιπόν, μην θίγεστε καθόλου. Διαγραφή το βούλωσε, παρακαλώ, αν μου επιτρέπετε, κύριε συνάδελφε. Επαναλαμβάνω ένα γεγονός το οποίο συνέβη προλίγου. Το βούλωσε όμως είναι πάρα πολύ σκληρή λέξη. Εντάξει, ήμουν αυτό της μάρτυρας. Ας διαγραφεί από τα πρακτικά. Κάτι καλύτερο, μάλιστα. Λοιπόν, μην παρεξηγήσετε με τη φρασιολογία μας. Η μόνη αντιποίηση αρχής που διαπράτεται σε αυτή τη χώρα διαπράττεται από τον κύριο Σαμαρά και τους υπουργούς του, που παριστάνουν την κυβέρνηση, ενώ στην πραγματικότητα είναι ένα πολιτικό ανδρίκελο των πιστωτών μας. Δεν είναι δυνατόν να μην μπορείτε να σταθείτε σε αυτή την αίθουσα και να μας λέτε και να λέτε στον ελληνικό λαό ότι δήθεν κυβερνάτε. Θέλω να έρθω στην ουσία του νομοσχεδίου αυτού που έρχεται σήμερα προς ψήφιση, φέροντας εδώ μαζί μου δύο εκαθαριστικά σημειώματα μισθοδοσίας. Το ένα είναι το δικό μου. Ηλίας Κασιδιάρης του Παναγιώτη, ιδιώτης βουλευτής. Στο τελικό ποσό προσθέτω το 20% υπέρ κόμματος νόμιμη κράτηση, προσθέτω και κάποιες επιτροπές που όλοι λίγο πολύ πηγαίνουμε, γράφονται και αυτές και βγαίνει ένα ποσό, αθρίζεται στο τέλος, πέραν των 8.000 ευρώ, πάνω από 8.000 στο πρώτο εκαθαριστικό. Και με τις περικοπές που ενδεχομένως να γίνουν με βάση τη χθεσινή ψηφοφορία, το ποσό αυτό θα μειωθεί ελάχιστα, εξ όσων γνωρίζουμε. Το δεύτερο εκαθαριστικό που έχω μαζί μου, επιτρέψτε μου παρακαλώ, παίρνω παραπάνω από εσάς. Ναι. Να το καλύψετε πολλώντας σειρές εγκυκλοπαίδειας. Πολλώντας εγκυκλοπαίδειες. Πόσα παίρνετε, κύριε Γεωργιάδη, εσείς? Σας παρακαλώ, κύριε Γεωργιάδη. Πόσα παίρνεις? Δεν παίρνεις 5, παίρνεις πάνω από 7.000. Είσαι ψεύτης, παίρνεις πάνω από 7.000 και να τα χαίρεσαι. Λοιπόν, το δεύτερο εκαθαριστικό. Εδώ μιλάμε με αριθμούς, δεν λέμε παραμύθια, δεν παραφιλολογούμε, μιλάμε με αριθμούς. Λοιπόν, αυτά τα οποία. Γιατί τι έγινε, τι θα γίνει? Τι θα γίνει, κύριε Γεωργιάδη? Σας παρακαλώ επί του θέματος, κύριε Κασιδιάρη. Στην εισήγησή σας παρακαλώ, μην απαντάτε για να μην έχουμε και ο αριθμός που είπα είναι ακριβέστατος, ουδής μπορεί να τον αμφισβητήσει. 8.000 παίρνουν οι βουλευτές. Από εκεί και πέρα, το δεύτερο εκαθαριστικό το οποίο έχω. Δεν παίρνουν 8.000, κύριε συνάδελφε. Πόσα παίρνουν, κύριε Πρόεδρε? Αφού θέλετε να μιλάμε για το πόσα παίρνουν οι βουλευτές, δεν παίρνουν τόσα χρήματα οι βουλευτές. Πόσα παίρνουν? Εν πάση περιπτώσει, τοποθετήστε για να τελειώσετε. Να τα πάμε 7, πόσα να τα κάνουμε? Πείτε μου πόσα είναι. Αφήστε αυτές τις γελοιότητες. Δεν είναι τηλεοπτικό στούντιο του Blue Sky εδώ, κύριε Γεωργιάδη. Στη δευτερολογία σας, κύριε Γεωργιάδη. Στη δευτερολογία σας, κύριε Γεωργιάδη. Λοιπόν. Ήρεμα από τη Χρυσή Αυγή, παρακαλώ. Ήρεμα. Κύριε Μιχαλολιάκο, έχετε το λόγο μετά αν θέλετε. Κύριε Κασιδιάρη, στο θέμα παρακαλώ. Από εκεί και πέρα. Ολοκληρώστε τη σκέψη σας. Το δεύτερο παράδειγμα αφορά τα χρήματα που παίρνουν οι νέοι αξιωματικοί του ελληνικού στρατού. Τυχαίνει να δω το εκαθαριστικό σημείωμα του αδερφού μου που είναι νέος ανθιπολογαγός, ο οποίος μεικτά θα παίρνει 8,5 εκατοστάρικα. Και δεν μιλάω για οποιοδήποτε εργαζόμενο, μιλάω για ένα νέο αξιωματικό του στρατού που εμείς θα του πούμε αύριο, όταν μπουν μέσα στη χώρα οι Τούρκοι, να κάτσουν αυτοί οι άνθρωποι και να φάνε τις σφαίρες. Και ερωτώ σε όσους ειρωνεύτηκαν, υπάρχει κανείς που να θεωρεί ότι αξίζει να εισπράττει εδώ μέσα πολλαπλάσιο μισθό από ένα νέο αξιωματικό του ελληνικού στρατού? Δεκαπλάσιο, οχταπλάσιο, ό,τι θέλετε. Υπάρχει κανείς που να θεωρεί ότι ο εαυτός του είναι ικανότερος και αξίζει περισσότερο από ένα νέο αξιωματικό του ελληνικού στρατού? Κύριοι, νομοθετείτε ένα πράγμα, να ζείτε εις βάρος των άλλων. Εδώ δεν υπάρχει τρόικα. Όσον αφορά τις χιλιάδες ευρώ που παίρνουν οι βουλευτές, είναι δική σας πολιτική απόφαση να μην τις περικόψετε δραστικά. Δεν είναι απόφαση καμίας τρόικα. Και αν θέλετε, επειδή μας κατηγορείτε για απρεπή συμπεριφορά, εμείς κινούμαστε πάντα θεσμικά. Είχαμε φέρει και ειδική πρόταση νόμου για να καταργηθούν, να μειωθούν, να περικοπούν δραστικά οι κρατικές χρηματοδοτήσεις προς τα κόμματα. Γιατί εκεί είναι πολλά τα εκατομμύρια και ουδής δύναται να το αμφισβητήσει αυτό. Είναι πάρα πολλά τα εκατομμύρια, όμως
το μόνο που κάνατε αυτούς τους 5 μήνες διακυβερνήσεώς σας ήταν ευχολόγια. Ουσία 0. Και αυτή η πρόταση νόμου που έχει φέρει η Χρυσή Αυγή δεν ήρθε ποτέ στην Ολομέλεια, γιατί τότε θα καλούμασταν όλοι ονομαστικά να ψηφίσουμε υπέρ ή κατά αυτής. Η πρότασή μας λοιπόν είναι συγκεκριμένη. Εφόσον θέλετε πραγματικά να στέκεστε και να κοιτάτε στα μάτια την κοινωνία, ξεκινήστε από εκεί τις περικοπές. Δραστικές μειώσεις στους μισθούς των βουλευτών και στις κομματικές επιχορηγήσεις. Είστε όμως αλαζόνες, το αποδείξατε και τώρα ότι είστε αλαζόνες και αυτή η αλαζονία σας είναι που θα σας καταστρέψει. Και μία θερμή παράκληση προς τους κυρίους της Νέας Δημοκρατίας, κυρίως αφήστε ήσυχη την πατρίδα. Μη λέτε ότι διαπράτετε αυτά τα οποία διαπράτετε για την πατρίδα. Αφήστε την πατρίδα στην άκρη. Υπήρχαν θρυλικές μορφές στην ιστορία μας που δεν είπαν ότι σώζουν την πατρίδα. Ο Κολοκοτρώνης είπε ότι πήραμε τα όπλα για τις πατρίδες στην ελευθερία. Δεν είπε σώσαμε την πατρίδα. Αυτό το λέει ο Σαμαράς. Αυτό το λέει μόνο ο Σαμαράς. Λίγη σοβαρότης λοιπόν και να μην είστε αλαζόνες, διότι η αλαζονία σας αυτή είναι που θα σας οδηγήσει στην καταστροφή. Όπως προείπα, τους 5 μήνες διακυβερνήσεώς σας δεν πράξατε τίποτα. Η ανακήρυξη της ελληνικής αποκλειστικής οικονομικής ζώνης που είχατε προαναγγείλει δεν έγινε. Δεν ξεκινήσατε στην ουσία δεν ξεκινήσατε έρευνες για ενεργειακά κοιτάσματα. Κάνατε κάποιες αδειοδοτήσεις μόνο για τη Δυτική Ελλάδα. Δεν κάνατε για την ευαίσθητη και πλούσια περιοχή νοτίως της Κρήτης, διότι είχε έρθει εδώ ο απεσταλμένος των Αμερικανών του State Department, κύριος Morningstar, και είπε και δεν δόθηκε απάντηση από την κυβέρνησή σας. Είπε, περιμένετε, μην προχωρήσετε σε εκμετάλλευση αυτών των πηγών, μην κάνετε καμία μονομερή κίνηση, αν δεν το κάνετε μαζί με τους Τούρκους. Απάντηση δεν δόθηκε. Αδειοδοτήσεις δόθηκαν μόνο για τη Δυτική Ελλάδα, όχι για τις περιοχές της αποκλειστικής οικονομικής ζώνης που το διεθνές δίκαιο αναγνωρίζει ότι είναι δικές μας. Στο διατάφτα, για να μην μακρηγορήσω, η Ελλάδα διαθέτει και εθνικό πλούτο, διαθέτει και εθνικό δυναμικό. Η πρόταση της Χρυσής Αυγής, επειδή δεν είμαστε μονοθεματικοί όπως λέτε, έχουμε πολύ συγκεκριμένη πρόταση, είναι να κάνετε διαπραγμάτευση, αυτή την οποία είχατε πει τη διαπραγμάτευση τη σκληρή, που σας κατέκριναν μέχρι και δικοί σας, μέχρι και συνδικαλιστές, για τους οποίους εγώ τους συνδικαλιστές δεν τρέφω καμία απολύτως εκτίμηση. Ορθώς όμως σας είπαν για τα καλσόν οι συνδικαλιστές σας, διότι ουδεμία διαπραγμάτευση έγινε. Και απόδειξη γι' αυτό, ρωτήστε τον κύριο Στουρνάρα, ο οποίος για το μείζον ζήτημα των ιδιωτικοποιήσεων και το αν θα περνάνε από τη Βουλή, είπε ο άνθρωπος στην κρατική τηλεόραση δημοσίως ότι δεν έχει λήξει διαπραγμάτευση. Εγώ όμως λέω ότι είπατε ότι έχει δίκιο η Τρόικα στο θέμα αυτό. Έτσι είπατε, αγαπητέ, ότι έχει δίκιο η Τρόικα. Ότι δεν είναι δυνατόν να έρθει επενδυτής στη χώρα εάν και εφόσον περνάνε οι ιδιωτικοποιήσεις από τη Βουλή. Εσείς το είπατε, δικά σας λόγια είναι, να σας φέρω και το βίντεο. Και μετά λέτε ότι μπαίνετε μέσα για διαπραγμάτευση. Λοιπόν, εμείς καλούμε τον ελληνικό λαό σε συστράτευση. Όλοι οι Έλληνες ενωμένοι πρέπει να προχωρήσουμε. Διαθέτουμε ένα δυναμικό 1,5 εκατομμυρίο Ελλήνων ανέργων. Το πρόβλημα με τα μέτρα δεν είναι η μειώση στους μισθούς. Είναι η ύφεση και η ανεργία που προκαλεί και το δυναμικό μας, το οποίο παραμένει αναξιοποίητο. Μέσω της αξιοποίησης του ελληνικού δυναμικού των Ελλήνων, των νέων Ελλήνων, θα απαλλαγούμε σίγουρα και από το πολιτικό κατεστημένο και από την πλουτοκρατία που ρήμαξε τη χώρα. Θα προχωρήσουμε σε μια νέα και δυνατή Ελλάδα, σε μια νέα Χρυσή Αυγή για τον ελληνισμό. Ευχαριστούμε τον κύριο Κασιδιάρη.